Όροι οπαδοί της Ανόρθωσης εισέβαλαν μετά τη λήξη αγώνα πετόσφαιρας με την Ομόνοια και επιτέθηκαν στην αντίπαλη ομάδα. Όταν έφτασε δύναμη αστυνομικών, τους επιτέθηκαν με πέτρες, ξύλα και βόμβες μολότοφ. Είναι η στιγμή που περίπου 150 οπαδοί της Ανόρθωσης μετά τη λήξη του πετοσφαιρικού αγώνα με την Ομόνοια, έχοντας τα πρόσωπα τους καλυμμένα και με άγριες διαθέσεις, εισβάλλουν στο κλειστό γήπεδο Θεμιστόκλειο στα Πολεμίδια και επιτίθενται στους παίκτες της Ομόνοιας. 3-0 πανηγυρικό, 3-0 για την Ανόρθωση, ενώ έχουμε μέσα τώρα φίλους της Ανόρθωσης, ρίξει αντικειμένο. Πάνε οι παράγοντες της Ανόρθωσης, αν είναι δυνατόν εδώ έρχονται και επιτίθονται στους παίκτες της Ομόνοιας. Προσπαθούν με υπεράνθρωπες προσπάθειες οι φίλοι της Ανόρθωσης, οι παράγοντες της Ανόρθωσης να τους σταματήσουν. Οι οπαδοί της Ανόρθωσης μετέτρεξαν το γήπεδο σε πεδίο μάχης. Μάτια προσπαθούσαν οι παράγοντες του γηπεδού ομάδας να γλιτώσουν τους παίκτες από τα χέρια των χούλιγκανς, οι οποίοι επιτέθηκαν ακόμη και στον προπονητή της ομάδας τους. Κοιτάξτε τι γίνεται. Έχουν μετατρέψει το γήπεδο σε ρόδιο. Απίστευτα πράγματα. Δεν έχουν καμία θέση στον αθλητισμό, δεν έχουν καμία θέση στο βόλεϊ. Άλλωστε αυτοί δεν έχουν καμία σχέση με το βόλεϊ. Δεν έχουν βάλει και με τον Πέτρο Κοντό. Παράγοντες της Ανόρθωσης κατάφεραν να απομακρύνουν τους οπαδούς από το γήπεδο, ενώ επί τόπου κλήθηκε η αστυνομία. Το πολεμικό σκηνικό δεν τελείωσε. Με πέτρες, ξύλα, ακόμη και αυτοσχέδιες βόμβες μολότοφ, οι νεαροί επιτέθηκαν και στους αστυνομικούς, τραυματίζοντας 3 από αυτούς και προκαλώντας εκτεταμένες ζημιές σε 3 περιβολικά. Τελικά οι αστυνομικοί έριξαν τα κρυγόνα για να διαλύσουν τους επιτιθέμενους. Σύμφωνα με τα σωματεία, η αστυνομία έχει αρνηθεί να συνενέσει τον συγκεκριμένο αγώνα, αφού το γήπεδο κρίθηκε κατάλληλο. Η ηθική αυτοδία αυτής της κατάστασης είναι αυτοί που έχουν νομοθετήσει τους κανονισμούς και η αστυνομία έρχεται με τη σειρά της με τον νόμο να λέει ότι δεν μπορεί να στηρώσει τους αγώνες. Μα είναι τώρα σοβαρά πράγματα τούτα. Δεν γίνουν για να κλείσουν το πρωτάθλημα, αφού δεν υπάρχει κατάλληλο γύρω στις λέσεις. Οι 3 τραυματισμένοι αστυνομικοί μεταφέρθηκαν στο Γενικό Νοσοκομείο και αφού έτυχαν των πρώτων βοηθειών απολύθηκαν. Για τα επεισόδια συνελήφθησαν ένας 17χρονος και ένας 19χρονος, οι οποίοι οδηγήθηκαν σήμερα στο Βαθιακό Δικαστήριο Λεμεσού και εναντίον τους εκδόθηκαν διατάγματα κρατικής του για 4 ημέρες. Η αστυνομία δεν αποκλείει κι άλλες συλλήψεις.